Μην ξεχνάτε το σημείο εκκίνησης της δικιάς σας θητείας, 2004. Τότε είχαν προοπτική, τότε είχαν ελπίδα, τότε είχαν περηφάνεια για την Ελλάδα. Πού πήγε 6,5 χρόνια, κύριε Σεμαρά, κύριε της Νέας Δημοκρατίας? Πώς την καταντήσατε έτσι? Σε ό,τι αφορά τις προτάσεις σας, επειδή με ρωτήσατε, καλά είναι τα σχεδιαγράμματα, καλές είναι οι πολύχρωμες παρουσιάσεις. Πώς θα εξαφανιστούν τα χρέη? Όχι με τις παρουσιάσεις αυτές. Η Νέα Δημοκρατία κατέθεσε πλήρη πρόταση και σχέδιο για την κρίση. Ποια ήταν η απάντηση? Και η δική σας και του εκπροσώπου σας. Για όλα αυτά η Νέα Δημοκρατία. Λυπάμαι που σας το λέω, κύριε Παπανδρέου, αλλά έχει κολλήσει βελόνα. Χαλασμένο γραμμόφωνο παλιάς εποχής. Είμαστε το κόμμα που προειδοποίησε έγκαιρα για την κρίση που ερχόταν, και το Πασόκ ήταν εκείνο το οποίο έλεγε ότι λεφτά υπάρχουν. Η αντιπαράθεση των δύο αρχηγών, εκτός από τη στάση του στο μνημόνιο, επεκτάθηκε και στο θέμα των κομματικών διορισμών, με τον Αντώνη Σαμαρά να στέκεται στην απόφαση της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας να μονιμοποιήσει τους συμβασιούχους του Πασόκ. Επαναφέρατε σε όλες τις δόξες του αυτή την πελατειακή λογική ψηφοθυρίας, εξαγοράς συνειδήσεων, διαφθοράς συνειδήσεων, ουσιαστικά με χρήματα του ελληνικού λαού που δεν σας ανήκουν. Ο Υπουργός παραδοσιακά ασχολιόταν με το βόλεμα των ψηφοφόρων. Πρόσφατο παράδειγμα που έγινε κανόνας τα τελευταία χρόνια, βεβαίως, η αγρογή. Μονιμοποίησε η Νέα Δημοκρατία 35.000 συμβασιούχους που παράνομα είχατε προσλάβει από τα παράθυρα και τους εκβιάζατε για να τους έχετε εχμαλώτους από εκλογές σε εκλογές. Το μεγαλύτερο ρουσφέτη δηλαδή που έχει κάνει ποτέ της η Νέα Δημοκρατία ήταν νομιμοποίηση δεκάδων χιλιάδων δικών σας ρουσφετιών. Ήταν νομιμοποίηση δικών σας ρουσφετιών. Αλλά αυτό, κύριε Παπανδρέου, είναι για να μας βρίζουν οι δικοί μας, όχι εσείς. Σκληρή ήταν η κριτική των κομμάτων της αριστεράς προς την κυβέρνηση, ενώ ο Γιώργος Καρατζαφέρης είπε ότι το κόμμα του ακολουθεί πολιτική σοβαρότητα στα θέματα οικονομίας. Πρέπει να καλωσορίσω στην Ελλάδα την κυβέρνηση του Πασόκ, η οποία φύχθη στις 4 Οκτωβρίου του 2009, διότι μιλάει ο Πρωθυπουργός και μέσα στη Βουλή και εκτός, σαν να είναι μια καινούργια κυβέρνηση, όπως ήρθε η Τρόικα εδώ. Εγώ θα ήθελα να ήξερα, εάν είχαμε ψηφίσει όχι και ακόμα 9 του Πασόκ όχι ή παρόν, τι θα είχε γίνει? Τι θα είχε γίνει στην Ελλάδα? Κάποιος να το πει, ρε παιδιά, από αυτούς που είναι οι υπέρμακοι του όχι. Τι θα είχε γίνει? Οι μισθοί και οι συντάξεις πώς θα πληρωνόντουσαν? Είμαι βέβαιος ότι και εσείς θα συναισθάνεστε ότι δεν έχετε πια πολύ πολιτικό χρόνο μπροστά σας. Ξεπεράσατε κάποιους κοπέλους, αλλά νομίζω ότι τελειώνει ο πολιτικός σας χρόνος αν δεν αλλάξετε ριζικά στρατηγική.